Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Βασίλης εδώ και σήμερα έχουμε ένα βίντεο back to school, να το πω. Back to university, δεν ξέρω. Τώρα ξαναμπαίνουμε στην καθημερινότητα. Για κάποιους δεν είναι καλό αυτό γιατί ξεκινάνε τα μαθήματα. Για κάποιους όμως είναι καλό που ξεκινάνε τα μαθήματα γιατί ξεκινάει και η φοιτητική ζωή. Πέρα από το σχολείο και την φοιτητική ζωή όμως θα χρειαστούμε ένα εφόδιο, να το πω, ειδικότερα για τη φοιτητική ζωή, που είναι ο υπολογιστής. Σήμερα θα δούμε ένα οικονομικό PC build, στοίχησε ακριβώς 600 ευρώ, μπορεί και 599 να στοίχησαν όλα τα πράγματα που έχω εδώ πάνω, που μπορεί εννοείται να κάνει οποιαδήποτε εργασία και μιλάμε και για προγράμματα σχεδιασμού. Εντάξει, δεν έχουμε και τον πιο δυνατό επεξεργαστή, παρόλα αυτά θα βγάλει εις πέρας οποιοδήποτε multitasking και οποιαδήποτε προγράμματα χρειάζεται για τη σχολή σας. Και εννοείται, εντάξει τώρα παιδιά, πέρα από τους φοιτητές που έχετε να ρίξετε ατελείωτο κάψιμο, και οι μαθητές, εντάξει τώρα μετά τα φροντιστήρια και εσείς μια χαρά καίγεστε, οπότε κάνει εννοείται και για gaming. Πριν όμως πω τι πράγματα έχω μπροστά μου, να σας κάνω δύο disclaimer. Πρώτον, όλα τα πράγματα αγοραστήκαν από καταστήματα που τα είχαν άμεσα διαθέσιμα, δηλαδή αν πάτε και αγοράσετε τα πράγματα αυτά από καταστήματα που δεν τα έχουν άμεσα διαθέσιμα και τα έχουν μετά από κάποιο καιρό, μπορεί να τα βρείτε και σε καλύτερες τιμές, οπότε να πέσει και κάτω από τα 600 ευρώ. Και το δεύτερο πράγμα που θέλω να πω είναι ότι βγήκε 600 ευρώ μαζί με τα μεταφορικά. Δεν είναι ότι απλά κάναν τα πράγματα 600 ευρώ. Για να έρθουν εδώ στην Πάτρα που είμαι εγώ, μαζί με τα μεταφορικά βγήκε ακριβώς 600 ευρώ το συγκεκριμένο σύστημα. Οπότε καταλαβαίνετε, αν έχετε το χρονικό περιθώριο να πάρετε τα πράγματα από καταστήματα που δεν τα έχουν διαθέσιμα, βέβαια τα σκρουτζομάγαζα που δεν έχουν διαθέσιμα τα πράγματα μπορεί να σας τα καθυστερήσουν υπερβολικά πολύ. Βέβαια αυτό είναι άλλο Παπαευαγγέλιο, οπότε δεν θα το αναφέρουμε στο συγκεκριμένο βίντεο. Ή αν τα καταστήματα βρίσκονται στην περιοχή σας έτσι ώστε να μην πληρώσετε μεταφορικά, σίγουρα θα πέσετε μπορεί και ένα 50 κάτω, ανάλογα με το ψάξιμο και ανάλογα σε ποια καταστήματα θα βρείτε τα πράγματα. Όπως και να έχει, εγώ σας ξαναλέω ότι μιλάω για άμεσα διαθέσιμα πράγματα και μαζί με τα μεταφορικά για να μπορεί να τα αγοράσει ο καθένας σε οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδας. Οπότε ξεκινάμε το ξεπακετάρισμα και να μιλήσουμε μετά ένα-ένα τι πράγματα έχω στα χέρια μου. Ωραία, τα ξεπακετάρισα και τα πράγματα. Άλλο ένα disclaimer, όπως θα το βλέπετε και από το κούτελό μου που γυαλίζω. Μπορεί παιδιά να ακούγεται air condition, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Κάνει πάρα πολύ ζέστη, δεν αντέχω, οπότε το άναψα. Αν ακούγεται, συγγνώμη. Πάμε να περάσουμε και στα πράγματα που έχω μπροστά μου. Ξεκινάω από τη μητρική. Έχω μια μητρική από την Gigabyte B450Mi. Είναι μια οικονομική μητρική. Παρ' όλα αυτά μπορεί να κάνει μια χαρά τη δουλειά της. Μιλάμε για Factor Micro ATX, δηλαδή δεν είναι η μεγαλύτερη. Παρ' όλα αυτά έχουμε 4 ντυμάκια για μνήμες, οπότε μπορούμε να κάνουμε και επέκταση αν θέλουμε αργότερα στο μέλλον. Έχουμε 4 USB 3, HDMI, DVI, 4 USB 2, Gigabit Ethernet. Αυτή την υποδοχή που δεν ξέρω γιατί τη βάζουν ακόμα, δεν πιστεύω να υπάρχει ακόμα πληκτρολόγιο και ποντίκι που να χρησιμοποιεί την PS2 υποδοχή. Και εδώ πέρα έχουμε και για τον ήχο. Παίρνει δύο φανάκια πάνω, έχει 5 αισθητήρες θερμοκρασίας, έχει και για RGB, οπότε μπορούμε να κάνουμε και τις καγκουριές μας. Μία επί 16 ολόκληρη για κάρτα γραφικών, μία επί 1 και μία δεύτερη για κάρτα γραφικών, βέβαια συγκεκριμένη είναι επί 4, δεν είναι ολόκληρη επί 16. Ακόμα παίρνει και M2 SSD και έχουμε και 4 SATA. Είναι μία ολοκληρωμένη οικονομική μητρική που θα καλύψει τις περισσότερες ανάγκες. Πάμε να δούμε και τι άλλα έχω εδώ. Το δεύτερο βασικότερο πράγμα είναι ο επεξεργαστής. Έχω επιλέξει να πάω στη μεριά της AMD και στα χέρια μου έχω έναν Ryzen 2600, όχι τον 6, τον απλό, εξαπύρινο chip, αρκετά δυνατό και αρκετά οικονομικό για αυτά που προσφέρει. Πιστεύω ακόμα και σήμερα, παρόλο που έχει βγει η τρίτη γενιά, είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή, οπότε σίγουρα αξίζει να της δώσουμε ακόμα λίγο καιρό να υπάρχει στην αγορά. Μετά οι μνήμες, η RAM που έχω είναι από την G-Skill, 2 ντυμάκια 4 και 4 8 GB στα 3200 MHz, γιατί οι Ryzen χρειάζονται αυτή την ταχύτητα, οπότε γι' αυτό έγινε και αυτή η επιλογή. Κάρτα γραφικών, εδώ πέρα έχουμε μία 1050 Ti
από την Gigabyte με 4 GB GDDR5 μνήμη. Το τρίτο disclaimer, εδώ πέρα αν κάποιος θέλει περισσότερη δύναμη, βέβαια λίγο περισσότερη κατανάλωση, μπορεί να πάει σε μια RX 570 που εκεί πέρα είναι μια πολύ καλή επιλογή και θα έχετε και μια πιο δυνατή κάρτα, αν και θα χρειαστείτε λίγο μεγαλύτερο τροφοδοτικό. Δεν είναι όμως πρόβλημα αυτό και μια και είπα τροφοδοτικό, στα χέρια μου έχω ένα από την Thermaltake 500W, οπότε και σε RX 570 να πάτε, τα 500W και πάλι σας είναι αρκετά. Το συγκεκριμένο είναι full cable, δηλαδή δεν είναι modular, είναι όλα ενσωματωμένα πάνω. Με αυτά τα χρήματα δεν μπορούσαμε να βρούμε κάποιο modular, οπότε και πάλι εντάξει δεν θα υπάρχει πρόβλημα, γιατί το κουτί μπορεί να τα κρύψει τα καλώδια. Σε αποθηκευτικό χώρο έχουμε έναν NVMe σκληρό από την Kingston στα 240 GB, τον Α1000, οικονομικός, γρήγορος, εδώ θα έχω το λειτουργικό και τα προγράμματα, και για την αποθήκευση των αρχείων, παιχνιδιών, φωτογραφιών, οτιδήποτε άλλο θέλετε, έναν Western Digital στο 1 TB είναι υπεραρκετός για αποθήκευση δεδομένων. Τέλος, για την ψήξη, αυτό έπρεπε να το είχα πει μαζί με τον επεξεργαστή, θα χρησιμοποιήσουμε την stock ψύκτρα. 65W κατανάλωση έχει ο συγκεκριμένος επεξεργαστής, οπότε και η stock ψύκτρα είναι μια καλή επιλογή. Τώρα αν δούμε ότι έχουμε θέματα θερμοκρασιών, αν και δεν έχουμε θέματα θερμοκρασιών, μπορεί να πάμε σε κάτι aftermarket αργότερα. Εδώ να πω για το aftermarket ότι η συγκεκριμένη μητρική δεν υποστηρίζει τετράπινο για αντλία, δηλαδή αν βάλετε υδρόψυξη δεν έχει τετράπινο για την αντλία, έχει μόνο για νεμιστήρες, οπότε θα πάτε σε αερόψυκτες λύσεις, που και πάλι και η αερόψυξη έχει μια χαρά αποδοτικές λύσεις που δεν θα έχετε κανένα απολύτως πρόβλημα, ακόμα και να οδηγήσετε πολύ πιο ενεργοβόρους και δυνατούς επεξεργαστές. Την αφήνω και αυτήν εδώ στην άκρη. Και για το τέλος άφησα το κουτί, γιατί το κουτί είναι κάτι τελείως υποκειμενικό. Εγώ έχω ένα κουτάκι εδώ από την Aerocool, Shard λέγεται, έχει μπροστά και λίγο RGB, mid case είναι. Εδώ δεν έχουμε tempered glass, έχουμε plexiglass, δηλαδή είναι πλαστικό, γρατζουνιέται. Βέβαια δεν σπάει τόσο εύκολα. Είναι ένα όμορφο οικονομικό κουτάκι. Βέβαια αυτό είναι τελείως του γούστου που έχει ο καθένας, οπότε εμένα ναι μπορεί να μου αρέσει, εσάς μπορεί να μην σας αρέσει. Εννοείται βάζετε το κουτί που χρειάζεστε. Παρ' όλα αυτά για τα χρήματά του πιστεύω είναι μια πολύ καλή επιλογή. Οπότε αφού μιλήσαμε λίγο για τα πράγματα, τα είδαμε, σας είπα και το disclaimer για την κάρτα γραφικών, πάμε να ξεκινήσουμε τη συναρμολόγηση παιδιά, δεν έχει μείνει κάτι άλλο, πάμε να βάλουμε τα πράγματα. Έχουμε τη μητρική, ξεκινάμε συναρμολόγηση, το πρώτο που θα βάλουμε είναι ο επεξεργαστής μας. Θα ανοίξουμε εδώ πέρα την ασφάλεια, το σηκώνουμε, πιάνουμε τον επεξεργαστή, με προσοχή μη στραβώσουμε κανένα πιν. Έχει εδώ πάνω ένα βελάκι, έχει και η μητρική εδώ ένα βελάκι. Το βάζουμε εδώ πέρα, το πάμε σιγά σιγά να μπει έτσι ελεύθερα μόνο του. Αφού έχει μπει, κάνουμε έτσι και αυτό ήταν, μπήκε ο επεξεργαστής. Μετά αυτό που θα βάλω είναι οι μνήμες. Κοιτάμε στις οδηγίες. Βέβαια για μητρική πρώτη φορά βλέπω τόσο φτωχές οδηγίες, ήταν απλά ένα φύλλο Α4, τίποτα άλλο. Παρ' όλα αυτά μας έγραφε τα βασικά. Ντιμάκι 1, κούμποσε, και ντιμάκι 2, οπότε πάνε ένα λάξ. Τώρα άμα θέλετε να βάλετε 4, βάζετε και στα 4, εννοείται, δεν έχει σημασία. Και το τελευταίο πράγμα που μπαίνει πάνω στη μητρική είναι ο SSD μας, ο NVMe. Ξεβιδώνουμε τη βίδα που έχει εδώ πάνω. Βιδώνουμε τη βίδα, δεν την σφίγγετε μέχρι να κοπεί ολόκληρη η μητρική στα δύο. Σφίγγουμε απλά για να στέκεται το SSD παιδιά, έτσι, δεν σφίγγουμε κάργα. Αυτή η όρη κάργα είναι απόλυτα επιστημονική. Οπότε η μητρική, όχι δεν είναι έτοιμη, θέλουμε και ψύκτρα. Λοιπόν, για να τοποθετήσουμε τη συγκεκριμένη ψύκτρα πρέπει να βγάλουμε αυτά εδώ τα πλαστικά bracket που έχει. Οπότε την αφήνουμε στην άκρη, παίρνουμε κατσαβίδι και ξεβιδώνουμε. Αυτό το κατσαβίδι είναι λίγο μικρό για αυτές τις βίδες, αλλά εντάξει θα κάνει δουλειά. Βγήκαν και αυτά, παίρνουμε την ψύκτρα μας
Κοιτάτε που θέλετε το AMD, εγώ να πω να το βάλω από αυτή την πλευρά. Αυτές θα τις νιώσετε να σφίγγουν λίγο περίεργα επειδή έχουν ελαττήριο, όχι επειδή είναι χαλασμένες. Και πάμε χιαστή σιγά σιγά για να πατήσουνε. Δεν τις σφίγγω τέρμα δηλαδή. Ξεκινάω και σφίγγω περιμετρικά σιγά σιγά χιαστή. Μπήκε και αυτό, το μισό μας σύστημα είναι σχεδόν έτοιμο. Αφήνουμε τη μητρική στην άκρη και πάω να βάλω τα πράγματα μέσα στο κουτί. Εγώ αυτό που θα βάλω πρώτα είναι το τροφοδοτικό, οπότε φύγαμε από την άλλη. Πάμε να βάλουμε την μητρική. Θέλει άλλη μία εδώ. Εντάξει, εδώ παιδιά είναι ανάλογα και με τη μητρική που έχετε, έτσι. Παίρνετε μέχρι και Full ATX το συγκεκριμένο κουτί. Οπότε ανάλογα τη μητρική που έχετε, βάζετε και τους ανάλογους αποστάτες. Επίσης αυτό που μου αρέσει να το έχουν μέσα στη συσκευασία τα κουτιά είναι αυτό εδώ από σταυρωτό σε πολύγωνο για να σφίγγουμε εδώ τους αποστάτες. Και έτσι χωρίς να έχετε κάποια καστάνια, με ένα σταυρωτό τα σφίγγετε. Βέβαια άλλα κουτιά είχαν μεταλλικό, αυτό εδώ είναι πλαστικό, οπότε λίγο προσοχή. Και τώρα ένα πολύ σημαντικό, το backplate. Μην ξεχάσετε να το βάλετε, γιατί μετά άντε να ξεβιδώνεις πάλι τη μητρική, να τη βγάζεις για να το βάλεις αυτό εδώ. Είναι βάσανο, το έχουμε πάθει όλοι, οπότε λίγο προσοχή και να το βάλετε και τη σωστή πλευρά. Εντάξει, αν το βάλετε λάθος απλά δεν θα μπαίνει μητρική. Εδώ πίσω στο κουτί, απλά είναι σφινωτό, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Μπήκε γι' αυτό, οπότε φύγαμε για τη μητρική. Έβαλα και τη μητρική, δεν κάθισα τώρα να σας δείξω και εδώ τις βίδες, απλά βιδώνουμε τις βίδες στις τρύπες. Όπως σας έχω ξαναπεί παιδιά, καλό είναι να μπουν όλες οι βίδες για θέμα γείωσης. Πάω να βάλω και την κάρτα γραφικών. Στο συγκεκριμένο κουτί τα πίσω bracket εδώ για την κάρτα τα κόβουμε και τα βγάζουμε τελείως, δεν είναι τίποτα βιδωτά. Οπότε κοιτάξτε να βγάλετε τα σωστά που θέλετε. Βγάζουμε το προστατευτικό. Ερχόμαστε εδώ πέρα, πατάμε μέσα την ασφάλεια. Έρχομαι εδώ πέρα με προσοχή. Και αυτό ήταν. 2 βίδες θέλει η κάρτα γραφικών και είναι έτοιμη. Λοιπόν, και έφτασε η τελική στιγμή. Off camera, έκατσα εγώ και σύνδεσα τα καλώδια γιατί δεν είχε τίποτα το ιδιαίτερο, απλά θα καταντούσε το βίντεο βαρετό και πολύ μεγάλο. Να πω εδώ μερικά πράγματα για το κουτί, μιας και το τελείωσα. Η ποιότητα κατασκευής δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, θα την χαρακτήριζα μέτρια. Παρ' όλα αυτά είναι ένα κουτάκι των 35 ευρώ που θα καλύψει κάθε γούστο πιστεύω. Οι χώροι μέσα είναι λίγο στριμωχτά για τα πράγματα, δεν είναι και ό,τι καλύτερο και το cable management με δυσκόλεψε ελάχιστα. Βέβαια στο από πίσω καπάκι είχε χώρο να μπουν τα καλώδια, οπότε αυτό ήταν κάτι θετικό. Τώρα πάμε να το δούμε και λίγο καλύτερα. Θέλεις να έχεις την τιμή? Ναι. Και πάμε να δούμε. Δουλεύει? Και από ό,τι φαίνεται δουλεύει. Αυτό εδώ ήταν το σύστημα. Αν είχα να του δώσω μια ονομασία θα ήταν μαύρη μαυρίλα πλάκωσε. Βέβαια στο μπροστινό μέρος έχουμε και RGB, θα σας δείξω και μερικά πλανάκια από αυτό. Έχει 17 διαφορετικά mode, τόσο σε στατικά χρώματα τόσο να αλλάζει μόνο του με διάφορες πατέντες. Οπότε πιστεύω για 600 ευρώ είναι μια πολύ καλή επιλογή. Από κάτω θα σας έχω ποια πράγματα χρησιμοποίησα. Όπως και να έχει όμως, όπως σας είπα στην αρχή, ήταν άμεσα διαθέσιμα και ίσως τα βρείτε και σε καλύτερες τιμές αν μπορείτε να περιμένετε. Ή αν δεν έχετε και τα μεταφορικά που είχα εγώ. Αυτό ήταν το σύστημά μας των 600 ευρώ. Ένα πολύ καλό σύστημα για οποιαδήποτε εργασία, για εσάς τους φοιτητές και τους μαθητές το λέω αυτό φυσικά. Θα πάτε στον πατέρα σας, ξέρω εγώ, να τους πείτε μπαμπά, θέλω έναν υπολογιστή καλό για τη σχολή, για το σχολείο. Δώσ' μου 600 ευρώ να το φτιάξω. Με το που το φτιάξετε μετά θα κάθετε να καίγεστε 24 ώρες το 24ωρο, γιατί εννοείται ότι κάνει και για παιχνίδια. Οπότε παιδιά, φτάσαμε στο τέλος αυτού εδώ του βίντεο. Αν δεν σας άρεσε, ξέρετε τι να κάνετε. Αν σας άρεσε όμως, κάντε like και εγγραφή πατώντας το καμπανάκι και πηγαίνετε να τσεκάρετε κάτω την περιγραφή, γιατί θα βρείτε Facebook, Instagram, μιλάμε τώρα υπέροχα πράγματα, και θα βρείτε και Twitch. Κάθε Κυριακή από εδώ και πέρα στις 9 η ώρα το βράδυ θα είμαι live. Με το που αγοράσετε το καινούργιο σας σύστημα, τι θα κάνετε? Φυσικά θα έρθετε να δείτε με ένα live. Τι άλλο θα κάνετε? Θέλετε να κάνετε κάτι άλλο? Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλά να περνάτε.